τον ήπιο, για να μπορέσει να καταλάβει, χρειάζεται πολύ σαφείς οδηγίες τι να κάνει και πού να επικεντρωθεί. Τι είναι αυτό που μπορείς να του πεις. Ας πούμε την περίπτωση να συναντήσετε ένα σκύλο που μοιάζει φιλικός. Λέγοντας του πρόσεχε, υπάρχει τεράστια πιθανότητα να κινητοποιηθεί. Υπάρχει τεράστια πιθανότητα να σε αγνοήσει τελείως. Ξέρεις ότι τα νήπια μπορούν να το κάνουν αυτό πάρα πολύ εύκολα και να αρχίσει να πέφτει πάνω στο σκύλο σχεδόν με βιαιότητα που δεν αντιλαμβάνεται. Να ενεργοποιήσεις από πολύ νωρίς. Το απαλά. Δεν ξέρουμε αν ο σκύλος αυτός αγριεύει. Δεν πάμε πάνω από το κεφάλι και πάμε απαλά. Αν δεν έχεις διαπραγματευτεί τους δικούς σου φόβους και τα δικά σου συναισθήματα, οδηγείσαι σε μία συμπεριφορά αναγκαστικά αρχηγού, θέτοντας απλά κανόνες, με την ελπίδα ότι θα εισακουστείς. Να στρέψεις την προσοχή σου εκεί που πρέπει. Ξέχνα το πρόσεχε που ενεργοποιεί το πάγωμα ή το να σε αγνοήσουν τελείως και πήγαινε σε οδηγίες ρητά σαφείς. Απαλά. Όχι, δεν πέφτουμε πάνω του, μπορεί να τρομάξει και να αγριέψει. Πάμε απαλά και το κοιτάμε. Θέλει να το χαϊδέψουμε, δοκιμάζουμε σιγά. Βγάζει δόντια, φεύγουμε μακριά. Κοιτάμε λοιπόν τι κάνει με το στόμα του. Δεν είναι εύκολο όταν έχεις μικρά παιδιά. Μπορείς να τα ενεργοποιήσεις να σκέφτονται με τον πιο δημιουργικό τρόπο, χωρίς να κάνουν κακό σε κανέναν, αλλά ούτε και στον εαυτό τους. Είναι κάτι που θα τα συνοδεύει για όλη τους τη ζωή.